και συγκεκριμένες καλλιέργειες στην πλήρη εξαφάνιση τους. Χαρακτηριστικό παράδειγμα του καπνού είναι το παράδειγμα των τέφλων. Τα τέφλα είναι ουσιαστικά το αποτέλεσμα της λογικής του ξεπουλήματος της αγροτικής τράπεζας και όλων των θυγατρικών τους που μέσα σε αυτές είναι και οι βιομηχανίες ζάχαρης, όπως επίσης ας πούμε και του καπνού. Το τρίτο στοιχείο το οποίο οφείλουμε να δούμε και να αναλογιστούμε σαν αποτίμηση αυτής της εμπειρίας έχει να κάνει με τη συρρήκνωση της συμποράς της αγροτικής παραγωγής ως ποσοστό του ΑΕΠ. Σε στατιστικά της Eurostat αυτό το πράγμα υπολογίζεται για το 2010 ότι είναι γύρω στο 4,5%, το οποίο ως τιμή του παραγωγού το βάζει αυτό η Eurostat, μέσα σε αυτό δηλαδή είναι προπορολόγησης και η επιδότηση από την παραγωγή, που αντιλαμβανόμαστε ότι το πράγμα είναι ακόμα μικρότερο ποσοστό. Και το τελευταίο στοιχείο το οποίο νομίζω ότι αξίζει να σταθούμε και να σταθούμε λίγο πιο αναλυτικά, γιατί έχει και πολλές ερμηνείες, έχει να κάνει με το έτοιμο στο εμπορικό ισοζύγιο, το οποίο αυξάνει και νομίζω ότι τα στοιχεία είναι αποκαλυπτικά. Το 2002, σε εκατομμύρια ευρώ, οι εισαγωγές ήταν 5.218 και το 2010 οι εισαγωγές αυξήθηκαν σε 6.396. Αντίστοιχα, οι εξαγωγές, και εδώ πέρα είναι κάτι το οποίο νομίζω ότι οφείλουμε να το δούμε και πιο κλιματικά, γιατί έχει να κάνει με την αναδιάρθρωση της αγροτικής παραγωγής και όχι γενικά μια εικόνα ξεκληρίσματος και παρέτησης, έχει να κάνει με τις εξαγωγές από το 3.309 έχουμε αύξηση. Στο 3.998 το 2010, γεγονός το οποίο υπολογίζει ότι ένα έλλειμμα μπορεί να αυξάνεται όχι με μια γραμμική μεταφορά αύξηση των εισαγωγών και μείωση των εξαγωγών, αλλά μπορούμε να έχουμε μια σταδιακή αύξηση των εξαγωγών σε συγκεκριμένα προϊόντα τα οποία θα δούμε, αλλά το γεγονός ότι αυξάνει με πολύ πιο ταχύ ρυθμό η εισαγωγή προϊόντων και τα προϊόντα τα οποία εισάγονται και τα προϊόντα τα οποία είναι βασικά για την διατροφή του πληθυσμού, αυτό το πράγμα αποκτά εκρηκτικές διαστάσεις, οι οποίες έχουν μια αξία όσον αφορά το ζήτημα και της εξάρτησης της αγροδιατροφικής της Ελλάδας σε βασικά προϊόντα τόσο φυσικής όσο και ζωικής προέλευσης. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο νομίζω ότι ξεπλώθηκε όλο αυτό το οποίο περιγράφω έτσι όπως το λέμε και στο λόγο μας ως ξεκλείσμα της μικρομεσαίας παραγωγής. Ουσιαστικά δηλαδή αυτό το οποίο έχουμε δεν είναι μια γενικευμένη απαξίωση της αγροτικής παραγωγής, ότι πέφτει ο κόσμος από την ύπαιθρο και ερημώνεται τα πάντα. Έχουμε να κάνουμε μια στοχευμένη πολιτική η οποία απαξιώνει, ξεκληρίζει τμήματα του μικρομεσαίου κλήρου, τα οποία αντικειμενικά για το σχεδιασμό ο οποίος μπαίνει δεν μπορούν στα πλαίσια της δικιάς τους πολιτικής να είναι αναδιαρθρώσιμα, να μπορούν να αποκτήσουν οικονομίες κλίμακας, να μπορούν να είναι κερδοφόρα, με την έννοια ότι θα συνδυάζουν και τη συμπίεση του κόστους παραγωγής, αλλά και την αύξηση της ανταγωνιστικότητας με καθιστοποιημένες παραγωγές και πάει λέγοντας. Άρα παράλληλα στο ξεκλήρισμα του μικρομεσαίου κλήρου βλέπουμε ότι υπάρχει αυτό το οποίο θα μπορούσαμε να το πούμε συγκέντρωση και συγκεντροποίηση και του φυτικού και του ζωικού κεφαλαίου, δηλαδή να το πούμε έτσι πιο απλά η επαναστατικοποίηση, η καπιταλιστικοποίηση της αγροτικής παραγωγής με έναν τρόπο ο οποίος ουσιαστικά βάζει δομές, αναδιάρθρωσης, κερδοφορίας, ανταγωνιστικότητας και συγκεκριμένη στόχη. Και εδώ ξαναρχόμαστε πάλι στην κουβέντα για το έλλειμμα του εμπορικού ισοζυγίου και έχει να κάνει με τη συνολική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης όσον αφορά το τρόφιμο σήμερα. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση και είναι και σημαντικό κομμάτι το πώς δημιουργούνται οι κανονισμοί και οι διατάξεις που αφορούν τις αλλεπάλληλες αναδιαρθρώσεις. Φαίνεται ότι η στρατηγική επιλογή είναι ουσιαστικά η εισαγωγή τροφίμων και τροφίμων βασικών για την διατροφή ενός πληθυσμού από χώρες οι οποίες έχουν εξαιρετικά συμπιεσμένο κόστος παραγωγής, το οποίο είναι μη ανταγωνίσιμο αντικειμενικά
όσο και να επιχειρήσουν να διατρώσουν την παραγωγή με τα συγκεκριμένα δεδομένα. Σε συνθήκες Κίνας, βέβαια, για την Ελλάδα, αυτό το πράγμα είναι μια άλλη κουβέντα που αυτό το πράγμα συντελείται και είναι και χώρες επίσης και χαμηλού περιβαλλοντικού κόστους. Άρα νομίζω μέσα σε αυτή τη διαδικασία, η οποία προφανώς έχει και αντιθέσεις, έχει και εξεπλήρωμα ανταγωνισμών και ανάμεσα στους κυρίαρχους κύκλους εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πώς αρθρώνεται ο ενδοτεραλιστικός ανταγωνισμός και για την αγροτική παραγωγή. Είναι χαρακτηριστικό ότι το 42% του προϋπολογισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχει να κάνει με τις επιδοτήσεις, οι οποίες διεκπιστεύονται στον πρώτο και τον δεύτερο πυλώνα της ΚΑΠ. Οπότε εκεί πέρα προφανώς οι ηγεμονικές μερίδες εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες βλέπουν και τον εαυτό τους, ας πούμε, σε μια διαδικασία εξασφάλισης της ηγεμονίας, όπως ενδεχομένως, ας πούμε, είναι η Γερμανία, αυτό το πράγμα είναι ξεκάθαρο ότι θα επηρεάσει και την κουβέντα η οποία γίνεται πάνω και στις αναθεωρήσεις της ΚΑΠ. Άρα, επομένως, διαμορφώνουν μια κατάσταση στις χώρες του Ευρωπαϊκού Νότου, στις μεσογειακές χώρες, αυτό το οποίο ονομάζουν ως μη αναδιαρθρώσιμο, μη παραγωγικό, μη κερδοφόρο κομμάτι της αγροτικής παραγωγής, πιάνει πάνω από το 60% της ελληνικής αγροτικής παραγωγής, γιατί πιάνει κυρίως από το λάδι, γιατί και την ελιά, όπως επίσης πιάνει και μια σειρά από αυτά τα οποία ονομάζουμε μεσογειακά προϊόντα. Άρα, επομένως, δεν πρέπει να μας προκαλεί εντύπωση για ποιο λόγο στην Ελλάδα, ενώ έχουμε άριστα εσπεριδοειδή και φθηνά, εισάγονται από την Αργεντινή ή από την Τουρκία, όπως δεν θα πρέπει να μας προκαλεί καμία εντύπωση για ποιο λόγο, ας πούμε, εισάγεται λάδι. Στη στιγμή που η τιμή του λαδιού στην Ελλάδα είναι σε στήλα, είναι στο 1,8 και στα 2 ευρώ το κιλό, εισάγεται λάδι από την Τινησία, ας πούμε, που έχει τιμή 1 ευρώ. Άρα, με αυτή την έννοια, με την άρση των δασμών, οι οποίες υπόκειται σε συγκεκριμένες δεσμεύσεις, υλοποίησεις και εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και παγκόσμια. Εδώ πέρα θα ήθελα να αναφέρω το παράδειγμα των διαπραγματεύσεων που γίνονται στα πλαίσια του Παγκόσμιου Οργανισμού Εμπορίου τελευταία, οι οποίες έχουν καταρρεύσει, αλλά περιγράφουν η τελευταία που κατέρευσε του 2001 της Δόχα, η προσπάθεια, γιατί έχουν να κάνουν στο πώς αναδυόμενες ισχυρές οικονομίες όπως είναι η Κίνα, η Ινδία, αντιλαμβάνονται τον ρόλο τους πολύ πιο επιθετικά και στο κομμάτι του τροφίμου. Περιγράφει όμως ένα πλαίσιο το οποίο αντικειμενικά λειτουργεί ως πολιορκιστικός πυρός για αυτό το οποίο λέμε αναδιαρθρώσεις στην αγροτική παραγωγή. Κλείνοντας το κομμάτι και να μην σας κουράζω έτσι με νούμερα και στοιχεία, νομίζω ότι είναι ένα βασικό να δούμε ειδικά στις συνθήκες της κρίσης και στο πώς έχει τελεστεί όλη αυτή η διαδικασία καταστροφής παραγωγικού κανάλου και στην ελληνική ύπαιθρο, αυτόνται ο κυρίαρχος λόγος εκτός των πολιτικών στρατηγικών. Εδώ πέρα νομίζω ότι το χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το περίφημο καλάθι αγροτικών προϊόντων, το οποίο εισήγαγε η νέα ηγεσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης με τον Σκανδαλίδη και όργο σε όλες τις περιφέρειες, ας πούμε, σε συνδιοργάνωση με τις περιφερειακές ομάδες, με μονάδες, ουσιαστικά για το ποιες είναι οι επιλογές αναδιάρθρωσης της ελληνικής αγροτικής παραγωγής και στις νέες καλλιέργειες, πώς μπορεί ο Έλληνας αγρότης, ας πούμε, να ισχυροποιήσει το εισόδημά του, να γίνει ανταγωνιστικός σε όλο αυτό το ναρκοθετημένο πεδίο. Συντρόφοι και σύντροφοι, είναι αποκαλυπτικό, γιατί αυτά τα οποία θέλουν να παράγει, ό,τι θα απομείνει σαν αγροτικό πληθυσμό από το ξεσκατάσιμο το οποίο θα κάνουν, πατάνε πάνω σε τρεις βασικές κατηγορίες. Ένα, είναι εξαγωγικά προϊόντα, δηλαδή προϊόντα που έχουν δυνατότητα εξαγωγών, που μπορούν να είναι ανταγωνιστικά με την έννοια ότι θα είναι σε μικρές ευαίσθητες μονάδες που θα είναι ελαστικοποιημένες. Θα είναι μονάδες οι οποίες θα λειτουργούν με όρους αποκλειστικής διάθεσης και συμβολιακά. Νομίζω ότι το παράδειγμα των σαργαλιών της εκτροφής είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα για το πώς βλέπουμε οι καρότια να δημιουργούν τέτοιες καταστάσεις. Και επίσης θα είναι προϊόντα τα οποία ως λογική μονοκαλλιέργειας
τα ολοφόρα στην Μανολάδα είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, ή ακόμα και οι σφιχτές μονοκαλλιέργειες της ντομάτας στα θερμοκήπια της Ιεράπετρα, οι οποίες χρησιμοποιούνται κατά βάση με εξαγωγικό τρόπο, ο οποίος θα μπορεί να τροφοδοτεί, με τέτοιες δυναμικές αναδιαρθρωμένης παραγωγής εξαγωγικά τις χώρες της Ευρώπης. Το ζήτημα το οποίο νομίζω ότι πρέπει να σταθούμε είναι σε τι κομμάτια της παραγωγής δεν προβλέπεται τίποτα. Είναι όλα τα κομμάτια τα οποία θα εισάγονται και αυτός ο οποίος θα κερδίζει από αυτή τη διαδικασία θα είναι και όλο αυτό το δίκτυο των μεσαζόντων, το οποίο αυξάνει και την τιμή ούτως ή άλλως και θα τα εμπορεύεται. Είναι μια διαδικασία η οποία και στην Ελλάδα νομίζω ότι θα περιγράψει αυτό το οποίο λέμε για το τρόπο το οποίο δεν θα υπόκειται και σε κανέναν κανονισμό όσον αφορά την περιβαλλοντική του και την οικολογική του, το οικολογικό του αποτύπωμα, δεν θα είναι και ποιοτικό σε καμία περίπτωση, γιατί ο τρόπος ο οποίος βγαίνει είναι ένας τρόπος ο οποίος δεν συμπεριλαμβάνει αυτές τις διαδικασίες. Άρα με αυτή την έννοια προφανώς για το ζήτημα βασικών αγαθών θα γίνει πραγματικά μεγάλη συζήτηση και θα ενταθεί ακόμα περισσότερο, έτσι όπως φαίνεται να πηγαίνει ο σχεδιασμός του Υπουργείου, και εδώ πέρα έχει να κάνει και με το πώς επεξεργάζονται και το ξεσκατάρισμα. Με ποια μεθοδολογία θα γίνει από το μητρό των αγροτών και το κατεπάγγελμα αγρότη, από το πώς, ο οποίος θα είναι ο βασικός μηχανισμός άμα περπατήσει η καινούργια αναθεώρηση της ΚΑΠ του 2013. Θα μας πούνε εδώ πέρα και οι σύντροφοι που ξέρουν και γνωρίζουν και πολύ πιο καλά πάνω σε αυτό το πράγμα. Έχει να κάνει δηλαδή ουσιαστικά με όλους εκείνους τους μηχανισμούς οι οποίοι σπρώχνουν τη διαδικασία της αγροτικής παραγωγής πάνω σε αυτά τα μοντέλα. Και πάνω σε αυτή τη δομή και τη διάρθρωση πατάει και η κουβέντα για την αναδιάρθρωση των αγροτικών συνεταιρισμών, οι οποίοι περιγράφουν μια διαδικασία συγκρότησης συνεταιρισμού ΑΕ, οι οποίοι θα μπορούν να βγάζουν και με αυτόν τον τρόπο και την απαιτούμενη κερδοφορία. Κλείνουμε και με το κομμάτι του που μας πάνε. Νομίζω ότι το πιο βασικό και ίσως και η ουσία της σημερινής κουβέντας περισσότερο από το κομμάτι της ανάλυσης είναι αυτό. Αν τα πράγματα μπορούν να πάνε διαφορετικά. Δηλαδή, και εκεί ξεκινάει η βασική μας προσπάθεια να ανοίξουμε τις όποιες δυνάμεις έχουμε εδώ πέρα και στην Θεσσαλονίκη, μια τέτοια συζήτηση, η οποία νομίζω ότι για την αριστερά έχει μείνει πίσω. Πώς μπορούν να πάνε τα πράγματα σε μια διαφορετική κατάσταση? Μπορεί μια χώρα στην Ελλάδα, παραδείγματος χάρη, να έχει αυτάρκεια σε βασικά είδη διατροφής. Μπορεί να ανταπεξέλθει σε διαδικασίες και ζητήματα τα οποία σου τα βάζουν πάνω στην καλλιέργεια και του κόβου, ότι αν η Ελλάδα φύγει από την ζώνη του ευρώ ή την Ένωση, λίγο πολύ σου λένε ότι δεν θα βγαίνουν ότι θα βγαίνουν αυτοποιώς. Στην Ελλάδα θα υπάρχει καταστροφή, ότι θα καταστραφούν ακόμα και οι ζώνες καλλιέργειας δεν θα βγάλουν. Τι θα γίνει με τους σπόρους, τι θα γίνει με τα υβρίδια, νομίζω τι θα γίνει με το πετρέλαιο, τι μπορεί να γίνει με... πώς το λένε, την καταστροφή αυτών των αγροτικών νοικοκυριών, της αγροτικής παραγωγής. Κλείσανε την Κίδευ. Κάποια στιγμή θεωρήθηκε ότι δεν είναι παραγωγική, είναι οικονομικά. Η Κίδευ ήταν ένας οργανισμός κρατικός, συνεταιριστικός, τέλος πάντων, με την αγροτική τράπεζα μέσα δηλαδή, η οποία αποθήκευε σκληρά, ενίσχυε κάπως την παραγωγή κτλ. Κλείσαν τη ΣΥΝΕΡ, η οποία ήταν μια επίσης κρατικός συνεταιριστική οργάνωση που έκανε λιπάσματα. Και ήταν όντως οι διαφορές στις τιμές των λιπασμάτων ήταν αισθητές ανάμεσα στα λιπάσματα της ΣΥΝΕΡ και στα λιπάσματα που υπήρχαν στο ελεύθερο εμπόριο. Δηλαδή το κόστος που λέμε των παραγωγών, αυξήθηκε κατακόρυφα. Οπότε έχουμε ακόμα και τα τελευταία χρόνια που
230.000 περίπου, αν θυμάμαι καλά έτσι από τα νούμερα, 230.000 αγρότες να εγκαταλείπουν μεταξύ 1997 και 2007 να εγκαταλείπουν την γεωργία και να πέφτει το ποσοστό στο 7% και πόσο είναι τώρα στα 3% είναι στο ΑΕΠ η παραγωγή. Παρόλα αυτά όμως, γύρω στα 3%, αλλά παρόλα αυτά όμως είναι το 25 με 30% των εξαγωγών τα αγροτικά προϊόντα. Έτσι, δηλαδή η δυναμική του είναι. Προσέξτε αυτό, δηλαδή τώρα τη διαφορά υπάρχει αυτό. Δηλαδή, ενώ έχει δυναμική το πράγμα. Κάνει εισαγωγή, δηλαδή το 30% των εξαγωγών στο εισόδημα των παραγωγών, πώς το λένε, είναι εντελώς, πώς το λένε, αρνητική αυτή η ιστορία. Για να φτάσουμε λοιπόν τώρα στο προκείμενο. Και πέρα από το να απαντήσουμε στα ερωτήματα του αντιπάλου και να τον αποδομήσουμε, το ζήτημα είναι να εμπλακούμε και να απαντήσουμε στα πραγματικά ερωτήματα του κόσμου. Αν μπορούμε όντως μια χώρα μικρή να παράγει και να σταθεί στις απόκειες, αν όντως μπορούμε να επαναπροσδιορίσουμε τις διεθνείς μας σχέσεις, αν όντως μπορούμε να παράγουμε, να τραφούμε και να ζήσουμε διαφορετικά. Είναι θέμα λοιπόν, όντως ένας δεξιός και κριτικός αυτός και ιδιαίτερα, εν πάση περιπτώσει, ο Μητσοτάκης που κακή τώρα, τέλος πάντων είναι... Όχι της Ισπανίας. Όχι, ο Μητσοτάκης αυτός, που είναι και κριτικός και είναι και ιδιαίτερα, ας πούμε, εγκατέρνης, είπε ότι η οικονομική κρίση θα είχαμε αν υπήρχε, ας πούμε, εξεργασία σε τέτοιο βαθμό που δεν θα μπορούσαμε να παράγουμε τίποτα. Έχει δώσει αλήθεια αυτό το πράγμα. Δηλαδή, με όρους πραγματικούς, αν θέλουμε, να δούμε είναι ότι υπάρχουν δυνατότητες παραγωγής. Ένας άλλος, όχι βέβαια δεξιός, με κάποιο τρόπο μεταμαρξιστής ο Ζήτης, είπε ότι οι άνθρωποι προσπαθούν να μας πείσουν ότι μπορούμε να φτάσουμε στο φεγγάρι, με την τεχνολογική ανάπτυξη. Παρ' όλα αυτά δεν μπορούν να μας πείσουν ότι υπάρχει εναλλακτική διαχείριση και δυνατότητα διαφορετική της παραγωγής. Είναι λοιπόν ζήτημα ότι όντως υπάρχουν και φυσικοί πόροι και δυνάμεις και ανθρώπινο δυναμικό κλπ. Είναι ζήτημα όμως αυτό που είπαν οι προλαλίστες, δεν θα αναφερθώ περισσότερο σε αυτό, το πώς, σε ποια κατεύθυνση είναι η αγροτική πολιτική και η κοινή αγροτική πολιτική στην Ευρωπαϊκή Ένωση, για ποιο λόγο, σε ποια κατεύθυνση είναι, ας πούμε, με την κοινωνική καταστροφή κυρίως του μάτων της μικρομεσαίας αγροτιάς, με το ξεπούλημα των φυσικών πόρων της δημόσιας περιουσίας και της χώρας μας, που είναι ζήτημα, ας πούμε, πώς αξιοποιείται και υπέρ ποιανού. Προφανώς θα πρέπει να γίνει λοιπόν μια συγκεκριμένη καταγραφή, πέρα από το να αρθρώσουμε ως αυταξία τη δυνατότητα ότι ναι, όντως μπορούμε να παράγουμε και μπορεί να υπάρχει παραγωγική ανασυγκρότηση, πέρα από το ίσως άρθρος ενός αιτήματος, να δεις με συγκεκριμένους και με απτό και πιστικό τρόπο τι σημαίνει αυτό. Δηλαδή να γίνει μια συγκεκριμένη καταγραφή, τι ορίζει σήμερα τη διατροφική επάρκεια του λαού. Ποια προϊόντα μπορούν να παραχθούν στη χώρα σε αυτές τις εδαφικές, κλιματολογικές κλπ. Συνθήκες. Δηλαδή, εγώ ερχόμενος τώρα με το τρένο, είδα κάποιους φάτους που στην Κρήτη, ας πούμε, δεν υπάρχουν και λόγω, τέλος πάντων, είναι πιο ανώμαλο το έδαφος ή έχουμε άλλες κλιματολογικές συνθήκες κλπ. Δηλαδή, τι μπορεί να παράγει αυτός ο τόπος, ποια είναι η δυνατότητα, ποια είναι η τεχνογνωσία σήμερα, ποια μηχανήματα υπάρχουν και πώς μπορεί να αξιοποιηθεί. Ποιο το ανθρώπινο δυναμικό που αντί να αξιοποιείται φεύγουν μετανάστες και είναι εις βάρος προφανώς αποδυνάμωσης της ίδιας χώρας, αν φεύγουν μετανάστες τελικά. Είναι ζήτημα λοιπόν ότι αυτό θα πρέπει να καταγραφεί. Πέρα από το να το καταγράψουμε όμως, πέρα από το να το δούμε πιστικά, είναι θέμα το ποιος παράγει, τι παράγει, σε ποια κατεύθυνση και για ποιο λόγο. Γιατί όντως υπάρχουν αυτά τα δεδομένα, υπάρχει αυτή η δυνατότητα, το θέμα είναι πώς διαχειρίζεται και σε ποια κατεύθυνση γίνεται. Στην ουσία, αν εξαιρέσει το πλατή, δεν υπάρχει ελληνική βιομηχανία ζάχαρης. Τα άλλα δύο εργοστάσια που έχει η Ευουζού ΑΕ, έχει σημασία το ΑΕ, είναι στη Σερβία. Αυτά είναι σε πλήρη παραγωγή, γιατί πολύ απλά φέρνουν λόγω του κόστους πιο φθηνό προϊόν. Λοιπόν, αν λοιπόν σήμερα δεν πάρει το ζήτημα, είναι το παράδειγμα της ζάχαρης, ότι πρέπει να λειτουργήσουν τα εργοστάσια, διότι σε λίγο δεν θα έχουμε ζάχαρη και ίσως σε λίγο δεν θα μπορούμε και να εισάγουμε ζάχαρη. Αυτό που είπε ο Ανδρέας, κρατήστε το ότι αρχίζουν πλέον στα σούπερ μάρκετ να λείπουν προϊόντα. Λοιπόν, αυτό σημαίνει όχι ότι αν θα περιμένουμε, αν θα ανατρέψουμε την ΚΑΠ, αν θα φύγουμε πρώτα από το ευρώ
ή και μετά από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ο όρος επιβίωσης της μεγάλης πλειοψηφίας του λαού είναι να εξασφαλίσει τους όρους να επιβιώσει. Δηλαδή, 5 εργοστάσια, 300.000 τόνοι, μπορούμε να τους παράξουμε. Πρέπει να τους παράξουμε. Αλλιώς δεν έχουμε. Άρα λοιπόν, το τρίτο που πρέπει να πούμε είναι ότι βασικές βιομηχανίες, το ζήτημα της εθνικοποίησης, βασικές βιομηχανίες, είτε αυτό αφορά τη βιομηχανία των τροφίμων και ιδιαίτερα των βασικών, μήλι, λούλης, έτσι. Είτε αυτό αφορά τη ζάχαρη, προϊόντα δηλαδή διατροφικά στρατηγικού χαρακτήρα. Είτε αυτό αφορά, πώς το λένε, το γάλα, η Δοδόνη, η Βαγγέλη. Λοιπόν, αυτές οι βασικές βιομηχανίες, όπως επίσης η λιβασματοβιομηχανία, είναι εκ των ούκ άνευ, πώς το λένε, κλάδι, τομείς του αγροτικού, πώς το λένε, της αγροτικής παραγωγής που πρέπει να εθνικοποιηθούν. Πρέπει δηλαδή να μπουν, να κρατικοποιηθούν σε μια πρώτη φάση και να μπουν κάτω από εργατικό και λαϊκό έλλειμμα. Υπάρχει άλλος τρόπος, όχι γιατί στο πίσω μέρος του μυαλού μου εγώ έχω ας πούμε τον σοσιαλισμό, χέστη φορά τα σαλόνια και εγώ στο πίσω μέρος, γιατί πολύ απλά σε λίγο δεν θα μπορέσουμε, δεν θα μπορούμε να ζούμε. Λοιπόν, και τέλος, με αυτό να κλείσω, με άλλα δύο παραγωγικά. Λοιπόν, μπαίνει έντονα το ζήτημα πλέον, παιδιά, αυτό που λέμε ισότιμων διακρατικών σχέσεων και συμφωνιών. Αυτή τη διαπίστωση πρέπει να την κρατάμε, κατά τη γνώμη μου. Υπάρχει ένα ζήτημα του τι ορίζουμε ως διατροφική επάρκεια όμως. Αυτό θα το πάμε, ας το πούμε στο τέλος. Θα με συγχωρήσετε που ανατρέχω στα χαρτιά μου, ας πούμε, από το να προσπαθώ να τα λέω όλα σε μία σειρά. Νομίζω ότι είναι καλύτερα να πάρω αυτό στοιχεία. Το ζήτημα αυτό ακριβώς του να αντιμετωπίζετε το τρόφιμο όχι ως ένα κοινωνικό αγαθό που αφορά κάθε άνθρωπο που ζει σε αυτή τη γη, αλλά ως εμπόρευμα, είναι πιο παλιά ιστορία. Έχει να κάνει με τα πλεονάσματα κτλ. Που δημιουργούνταν. Με αυτόν τον τρόπο, με αυτή την μορφή, εμφανίζονται στον καπιταλισμό. Η βιομηχανική παραγωγή δηλαδή τροφίμων, το γεγονός ότι η διαδικασία της παραγωγής, διανομής και κατανάλωσης ξεφεύγει από το επίπεδο το τοπικό, αλλά περνάει σε μια παγκόσμια σφαίρα διακίνησης αγαθών, που αν θέλετε ευνοήθηκε από την τεχνολογική πρόοδο που έφερε ο καπιταλισμός με τις μεθόδους συντήρησης των τροφίμων, με την κατάψυξη, με την κονσερβοποίηση, με τις άλλες μεθόδους γενικά που χρησιμοποιούνται ώστε να μπορεί, για παράδειγμα, το καθημερινό τραπέζι όλων μας να αποτελείται από καβουρόψυχα που τη φτιάχνουν στην Ταϊλάνδη, βακαλάο Βόρειο Ατλαντικού ή αν θέλετε κρέας, corned beef Αργεντινής και χοιρινό Δανίας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πρέπει να δούμε συνολικά το θέμα της διατροφικής επάρκειας πάντα σε σχέση με το διεθνή καταμερισμό εργασίας, πάντα σε σχέση με το πώς η χώρα μας, ο λαός μας, θα μπορέσει να σπάσει κάποια συγκεκριμένα δεσμά, υπερλιστικά δεσμά, και θα μπορέσει ο λαός μας με τη βούλησή του να χαράξει μια άλλη πορεία.